Ξεκινάνε δύο μεγάλοι πρώτα. Πάμε. Δύο μεγάλοι. Σούτας. Πηδάς, μην πηδάς. Πάτημα, κάτω. Δύναμη κάτω. Εκεί, πάμε. Εκεί. Διόρθωσε από το Σπινελόπι τους δύο. Από εδώ πάρουμε δύο. Δουλεύτε εκεί επί τόπου για να το συνηθίσετε. Δουλεύτε επί τόπου. Αραιώστε. Τι είναι αυτό. Πάτημα. Πιο ψηλά λίγο το πόδι. Όπως είσαι. Κάνεις άλμα. Άλμα. Κάνει άλμα. Χρήστο, σήκω το πόδι, τίποτα. Όχι. Πιο ψηλά το πόδι. Δες το. Κατάλαβες. Ο Φώτης το κάνει ωραία, μπράβο. Πάμε ένας από την άλλη. Άλμα. Έτσι. Ένας. Πιο ψηλά ρε το γόνατο, Γιώργο. Κι άλλο Γιώργο ψηλά το γόνατο. Κοίτα. Τι κάνεις ρε Βασίλη. Δείξτε το Γιώργο. Δεν διορθώνω βήμα. Πάτημα κάνω, Βασίλη. Βασίλη, σήκω το πόδι εδώ και πάτα. Άλμα ρε Γιώργο, άλμα. Άλμα, έτσι, πιο ψηλά το γόνατο. Να του. Μην κάνεις μεγάλα. Δεν χρειάζεται μεγάλο βήμα. Το είδατε. Πιο μικρό και συμμαζεμένο. Όχι πολύ μεγάλο ρε Στέλιος. Για να έχει πρέπει να σου δείξει Πενελόπη. Καλύτερα. Όχι ρε μόνο μεγάλο. Μπράβο, εκεί καλά είναι. Να το, κοιτάξτε. Έλα Βαγγέλη, ψηλά λίγο το πόδι. Λίγο, εκεί. Και με δύναμη κάτω. Κι άλλο ψηλά. Το που σηκώνω ψηλά. Έλα. Βρίσκει, πατάω το πόδι μου δυνατά κάτω. Πάτημα δυνατά κάτω. Ψηλά το γόνατο σου. Έτσι. Μόνο γόνα πατάει δυνατά το πόδι μου κάτω. Εκεί. Κάτω. Έλα. Επιτόπου, ψηλά. Ψηλά, κοιτάμε εμένα. Να Γιάννη, τέλειος. Εκεί. Μπράβο. Πάμε Βαγγέλη. Καλώς. Έτσι, ήρεμα. Τα σταφύλια τα πάτησες. Καλύτερα. Πολύ με... Ερτάλ, κόψε τη φυλακή εκεί. Φίλοι, πιο καλά. Γι' αυτό δεν τρέχεις πολύ. Τι κάνεις, δεξιά-αριστερά. Έτσι προκιάζεις να κάνεις δεξιά-αριστερά. Βλέπε τους άλλους Πενελόπη. Βλέπε τους σιγά όλους. Όχι, πάμε. Επιτόπου, βάλε τον λίγο. Τα χέρια σου. Μπράβο, αγόρι. Καλύτερα από όλους. Πάμε άλλο. Τα χέρια δουλεύεις. Σε μπερδεύουν τα χέρια γιατί δεν... Νόβας, όχι τα χέρια. Λιγότερο στην αρχή που μετά βρες το οριζόντιο του πόδι, θα βρεις και το χέρι μετά. Έτσι αλλά τα χέρια σου καλύτερα. Τούλα, Γιωργάκη. Έλα νεύτε, εκεί. Γιώργο, τα χέρια σου όπου να είναι πάνω. Τα χέρια κανονικά εδώ. Έλα Πασίνη. Εδώ τα χέρια. Ίδια είσαι. Γιώργο, καλό. Ας τα ελεύθερα όπως πάντα. Τα χέρια πιο καλά, ελεύθερα, μη σήκεσαι. Αυτή την κίνηση όπου πάντα χέρια. Δεν χρειάζεται. Όπως δεν έχουν αντιλόπι. Όχι. Ωραίος. Πάμε sama τα χέρια. Παναγιώτη, ποια γωνία το πόδι. Δικό, ποια γωνία το πόδι. Ποια γωνία. Έτσι και. Βαγγέλη πιο ψηλά το γόνατο πιο ψηλά. Πάμε στους άλλους Πενελόπη, πέρα να τους πάρεις. Το γόνατο πιο ψηλά, Το τύρι, άρτε στο σκάλι. Έτσι, αλλά τα χέρια σου πιο καλά, πιο πίσω, μην τα έχεις. Ψηλά τα χέρια, να πας. Όχι. Πάμε.